Το καιρό εκείνο ο Ιησούς έτζασε από την Ναζαρέτ και την έκανε με ελαφρά πηδηματάκια για το ναό του Σολομώντα. Εκεί έφαγε φρίκα, βλέποντας το ναό να έχει μετατραπεί σε οίκο αγοραπολισίας υλικών αγαθών, κάτι σαν το Factory Outlet. Τα πήρε στην κράνα ο Ιησούς, μπριζώθηκε για τα καλά, έκαψε πολλούς σκληρούς, πήρε ένα μαστίγιο και λαλημένος όπως ήταν, εγκρέμισε το ναό. Και φώναζαν οι μαθητές αυτού, κουλάρισε δάσκαλε, δάσκαλε χαλαρουίτα. Χαλαρουίτα. Κουλάρισε Ιησού Χριστέ, Ιε του Θεού, μην κάψεις καμία φλάντζα μεσημεριάτικα, πρόθυσέ τους κανονικά. Είναι όλοι τους μπίου και σώσον ημάς από του πονηρού. Λοιπόν, αγαπητοί μου μαγκίτες, ελάτε να βουτήξετε τα κεφάλια σας μέσα στον αγιασμό. Μην κάθομαι τώρα και ραντίζω έναν έναν. Είμαι πολύ σαλταρισμένος σήμερα και δεν κάνω κέφι μία. Βρήκε στεφάνι αυτός.